Γεια σας φίλοι και φίλες, σήμερα σε αυτό το επεισόδιο θα κάνω ένα unboxing και μια mini παρουσίαση, ένα μηχάνημα που πριν από 25 χρόνια ήρθε στην αγορά για να αλλάξει για πάντα την gaming ιστορία με τις πωλήσεις του, με την, όλη τη φάση, το concept, με τις μεθόδους, με τα παιχνίδια που έβγαλε, με το επιθετικό marketing. Αυτό δεν είναι άλλο παρά το PlayStation 1 το πρώτο. Όμως, ξέρετε ότι τα τελευταία χρόνια έχει, επειδή το ρετρό πουλάει, έχει γίνει κάποια μόδα και αρχίζουν και βγαίνουν αγαπημένες κονσόλες του παρελθόντος σε mini εκδόσεις, οι οποίες πρακτικά είναι πολύ μικρότερες, δεν έχουν drives φυσικά, αλλά τρέχουν μέσω emulation. Το PlayStation 1 ήταν φυσικό να μην μείνει έξω και από αυτό το χορό και εδώ περίπου για αρκετούς μήνες είχε κυκλοφορήσει και αυτό σε μια μίνι σειρά, όπως στο παρελθόν τα NES, τα Super NES Mini, έχουν βγει κάποια Neo Geo Mini, Atari Mini, Commodore Mini, γενικά έχει ανακοινωθεί και Nintendo 64 Mini. Έχει αναλωθεί πολύ αυτό, περνάει η μόδα του ρετρό, οι εταιρείες γουστάρουν να οικονομάνε και να δίνουν και κάποια νέα προϊόντα. Γενικά εγώ έχω σνομπάρει τη σειρά τη Mini, γιατί πιστεύω ότι περισσότερο στοχεύει σε νέους συλλέκτες, σε μικρότερους ηλικιακά από ότι εμάς που ζήσαμε αυτές τις σειρές. Και γενικά πλην από το NES Mini, εγώ προσωπικά δεν ήθελα να πάρω κάποιο άλλο Mini εκτός από το Mega Drive, γιατί αυτό είναι μια άλλη ιστορία, είναι ένα official Sega μηχάνημα που θα βγει μετά από 19 χρόνια. Όπως λοιπόν βγήκε το Super NES Mini και δεν το πήρα, έτσι όταν βγήκε και το PlayStation είπα δεν θα το πάρω. Και εκτός ότι ένας λόγος ήταν η αρκετά μεγάλη του τιμή, ήταν στα 100 ευρώ, λέω εντάξει, το έχω και το μηχάνημα, όχι ότι δεν έχω και τα άλλα, έχω και αρκετά από τα παιχνίδια αυτά, τι να το κάνω, εντάξει, okay, το σνόμπαρα. Όμως, το τελευταίο διάστημα, πριν από μια εβδομάδα, 10 μέρες περίπου, η Sony Ελλάς έκανε μια προσφορά και έριξε πάρα πολύ τη τιμή, κοντά στο 1 τρίτο, βγήκε στα 29 ευρώ τιμή προσφοράς και ξαφνικά έγινε ένα μεγάλο hype, ένα μεγάλο ντου. Εξαφανίστηκε από όλα τα online stores των μαγαζιών, εξαφανίστηκε από ράφια, δεν μπορούσε κάποιος να το βρει και πλέον η τιμή αυτή ξανανέβηκε. Εμένα μου ήρθε καθυστερημένα, αν και το είχα παραγγείλει εδώ και 10 μέρες, δηλαδή από τότε που εμφανίστηκε η προσφορά, μου ήρθε σήμερα και είπα να το κάνουμε έτσι παρέα ένα γρήγορο unboxing και mini review για να έχετε μια ιδέα όσοι μπορείτε να το βρείτε ακόμα στην προσφορά ή αν πιστεύετε ότι αξίζει κάποιος να το πάρει ή όχι. Εγώ όπως είχα πει ήμουν επιφυλακτικός και δεν ξέρω, ίσως τελικά να αρχίσει να μου αρέσει. Η συσκευασία είναι ακριβώς η ίδια με το κλασικό, το πρώτο PlayStation 1 όταν βγήκε. Το κουτί είναι αρκετά πιο βαρύ από τα αντίστοιχα που έχω συνηθίσει μήνυ, τουλάχιστον το NES που είχα. Και πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ καλή συσκευασία και με πολύ όμορφα τακτοποιημένα όλα τα πράγματα μέσα και το PlayStation να φαντάζει όσο πιο πιστό γίνεται σαν ρέπλικα. Τι λέτε, αξίζει? Για πάμε παρέα να το δούμε. Λοιπόν, και εδώ τώρα πάμε να κάνουμε το unboxing του μηχανήματος, να δούμε μέσα πώς είναι. Μου αρέσει που δώσανε το μοτίβο της πρώτης συσκευασίας, του πρώτου κουτιού που είχε βγει, για όσους θυμάστε τότε, το μαύρο-κίτρινο. Βέβαια, εγώ δεν το είχα πάρει τότε, το είχα πάρει μετά από 2 χρόνια ή 2,5, όταν είχε βγει η DualShock version με το μπλε ασημένιο κουτί, που θα σας το δείξω από τη συλλογή μου τώρα, να περνάει. Όμορφη συσκευασία, επίσης νόμιζα ότι θα είχε μέσα και τους μοχλούς με τα αναλογικά, τα DualShock. Εντάξει, δεν το κάνανε, προφανώς για θέμα κόστους να είναι ακόμα λίγο πιο οικονομικό, αν και για μένα θα έπρεπε να υπάρχει ο μοχλός με το αναλογικό. Όπως και να έχει, πάμε λίγο μία γρήγορα να το ανοίξουμε. Να δείξουμε λίγο και εδώ από πίσω τα 20 προεγκατεστημένα παιχνίδια, τα οποία θα τα δούμε σε λίγο στο μενού που θα το βάλω να παίξουμε και στη τηλεόραση, να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη άποψη. Πάμε λίγο να το ανοίξουμε. Λοιπόν, όπα, τι γίνεται εδώ. Λοιπόν.
κουτάκι μας στην άκρη. Χα, μέχρι και το manual μου θυμίζει κάπως το πρώτο. Κάπως έτσι ήταν, παιδιά, το θυμάστε όσοι τώρα είστε της δικιάς μου εποχής. Το PlayStation για μένα ήταν η πρώτη κονσόλα η οποία μου δημιούργησε το ψυχαναγκαστικό φαινόμενο να θέλω να παίζω video games ασταμάτητα και να μην με νοιάζει τίποτα άλλο. Πιο μικρός, με τα NES, τα Master System, Mega Drive, Game Boy, ιστορίες κτλ. Ναι, αγάπαγα τα video games, αλλά παιδιά, το PlayStation με τα πρώτα 3D, το βάθος των παιχνιδιών, παιχνιδάρες τύπου Resident Evil κτλ. Εκτόξευσε την εμπειρία στο video game και μαζί με αυτό εκτόξευσε και την πόρωσή μας στο να θέλουμε να ασχολούμαστε με αυτά περισσότερο. Λοιπόν, όμορφο το insert, για να δούμε εδώ μέσα τι γίνεται. Το βγάζω ανάποδα, όχι. Και άλλο manual, τι γίνεται, εδώ το κουτάκι δεν έχει κάτι άλλο. Λοιπόν, σε άλλη γλώσσα, ναι, σε άλλη γλώσσα, με ζελατίνα αυτό βέβαια, δεν ξέρω γιατί δεν είχαν και τα δύο σε ζελατίνα, εντάξει, δεν μας νοιάζει τόσο. Εδώ είμαστε, κοιτάξτε το, είναι αστείο, είναι αρκετά μικρό, τώρα βέβαια στην κάμερα δεν φαίνεται τόσο, αλλά όντως είναι. Είναι έτσι πολύ χαριτωμένο, να το πούμε, όπως επίσης και τα άλλα mini που έχω δει στην αγορά και το NES mini, και αυτό είναι έτσι λίγο cute, να το πούμε. 45 φορές μικρότερο, λέει Sony. 16 GB flash RAM, η οποία υποστηρίζει, ας το πούμε, μέσα τα παιχνίδια, τα saves και τα λοιπά. 1 GB DDR μνήμη και ένας αρκετά δυνατός επεξεργαστής για την εποχή για αυτό το μηχανηματάκι μέσα. Παρόλα αυτά όμως, το emulation λένε ότι δεν είναι καλό, το έχω διαβάσει δηλαδή, πολλά παράπονα, και το πιο βασικότερο πιστεύω είναι ότι μετά από τόσα χρόνια, ενώ το δίνεις τώρα με HDMI καλώδια να βγάλεις μια πιο καλή εικόνα σε μια HD τηλεόραση κτλ, δεν έχεις κάτι να ασχοληθείς να βγάλεις 60 frames στο δευτερόλεπτο και να έχεις μια πιο ωραία εμπειρία σε αυτό το μηχάνημα. Δηλαδή τα 30 frames και κάποιες φορές να πέφτουν και λόγω emulation, το θεωρώ ένα μεγάλο λάθος και είναι και ένας λόγος που στην αρχή δεν ήθελα να το πάρω και όσοι το πήρανε ξενερώσανε με αυτό. Λοιπόν, πανάλαφρο παιδιά, μπροστά βλέπουμε τις υποδοχές για να μπουν τα USB sticks. Δεν μπαίνουν φυσικά τα controllers έτσι, όπως θυμάστε τα παλιά. Τριγύρω USB, το mini USB για να του κάνει power up. Εδώ η HDMI φάση, αυτό όχι, δεν ανοίγει, την πάτησα. Φυσικά δεν δουλεύει αυτό εδώ το eject για να ανοίξει, είναι σαν κάτι άλλο, θα δούμε τι λειτουργία κάνει, δεν το έχω δει ακόμα. Power, reset, όλα πατιούνται κανονικά. Και μιας και έχω και δίπλα τον μπαμπά, να το δείξουμε λίγο. Κοιτάξτε, διαφορά. Είναι σχεδόν, ναι, δυο φορές μικρότερο. Όμορφο και αρκετά ελαφρύ. Το αφήσουμε στην άκρη, να δούμε και τι άλλο υπάρχει εδώ μέσα. Λοιπόν, πολύ ευχάριστη έκπληξη, εντάξει, το ρεύμα, το USB, μπορεί να μπει και σε μπριζάκι αυτό, παιδιά, και να τροφοδοτηθεί και από την ίδια τη τηλεόραση που θα συνδεθεί. Αλλά καλό είναι να το βάζετε σε μπριζάκι για να δίνει σωστά αμπέρ και να μην έχει θέματα το μηχάνημα. Οπότε καλό είναι να του βάλετε ένα μπριζάκι από κινητά ή άλλες έτσι συσκευές κτλ. HDMI καλώδιο, το οποίο πιστεύω θα είναι καλής ποιότητας, αφού προέρχεται από την ίδια τη Sony. Η ευχάριστη έκπληξη λοιπόν που έλεγα είναι αυτή εδώ. Δεν ήξερα ότι έχει δύο μέσα, δύο controller pads. Πολύ καλή κίνηση, εντάξει, τουλάχιστον δικαιολογήσαν λίγο καλύτερα τότε τα 100 ευρώ που είχε το μηχάνημα στο release. Πω, είναι λες και ανοίγω κάποιο παλιό PlayStation 1 τώρα σφραγισμένο από stock. Έτσι νιώθω. Δεν νομίζω ότι είναι μικρότερα τα κανονικά, τα ίδια πρέπει να είναι.
Ίδια ποιότητα τα βλέπω. Πω, μα ολοκένουρια μπουτόν, παιδιά. Τα δικά μου δεν πατιούνται πια μετά από τόσα χρόνια. Και εδώ βλέπουμε την υποδοχή. Για να συνδεθεί δηλαδή σαν USB φάση στο μηχανηματάκι. Για όσους δεν γνωρίζουν, αυτό το μηχάνημα φυσικά και χακάρεται όπως και τα περασμένα. Υπάρχουν ήδη έτοιμα images, τα οποία κάποιος μπορεί να τα περάσει και να βρει κατευθείαν ένα σεταρισμένο μενού και με παιχνίδια μέσα. Όσο πιο μεγάλο USB stick κάποιος βάλει, τόσα περισσότερα παιχνίδια θα έχει. Αυτό θα το δείξω στο επόμενο επεισόδιο, How to Hack the PS Mini, PS Classic. Εννοείται βέβαια ότι όποιος θέλει να περάσει τα ROMs αυτά χαγαρισμένα, θεωρητικά πρέπει να έχει και τα παιχνίδια βάση νομοθεσίας. Λοιπόν, αυτό είναι το unboxing του PS Classic και πάμε και λίγο να το δούμε στη τηλεόραση πώς γράφει. Και αφού έχω βάλει και το controller pad, το ένα, γιατί είμαι μόνος μου, δεν μπορώ να παίξω δίπλα με κάποιον άλλον, είναι κάποιο beat'em up. Έχω βάλει και μπριζάκι από κινητό, παιδιά, για να είναι λίγο πιο ασφαλής η τάση και πιο σταθερή, δηλαδή έχω βάλει πάνω από ένα μπερ. Δεν το έχω συνδέσει κατευθείαν το USB στην τηλεόραση που μπορεί να του δώσει ρεύμα, αλλά καμιά φορά δεν ξέρουμε αν είναι επαρκές. Ας πούμε το NES Mini έτσι το είχα κάνει επάνω στην τηλεόραση, αλλά εδώ λέω να του δώσω μπριζάκι κανονικά, να είναι λίγο πιο safe, γιατί κάποιοι έχουν πει ότι τους έχουν καεί κιόλας. Οπότε πατάμε το power button. Εντάξει, HD αυτός ο ήχος, αυτό το logo δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Λοιπόν, γλώσσα, εντάξει, κλασικά ελληνικά δεν υπάρχουν. Console button guide. Λοιπόν, το reset κάνει quit game και πάει στο home screen. Okay, το ένα είναι το on and off και το eject είναι change virtual disks during gameplay. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τα παιχνίδια. 20 παιχνίδια, Jumping Flash. Εντάξει, το θυμάμαι, αλλά δεν είχα μπει καν ποτέ στη διαδικασία να το παίξω. Εντάξει, Metal Gear Solid, τι να πούμε για αυτό το παιχνίδι. Mr. Driller. Εντάξει, δεν ξέρω γιατί το βάλαν αυτό. Oddworld, ναι. Εντάξει, ήταν ένα leader game στην αρχή του μηχανήματος, όπως και το Rayman ήταν από τα πολύ όντως πρώτα στο μηχάνημα, που τότε είχε γίνει χαμός και με το 3DO της εκδόσης πια θα ήταν η καλύτερη. Το παιχνίδι το οποίο με ανάγκασε να πορωθώ με το PS1 και να το πάρω το παιχνίδι μαζί με memory card πριν πάρω το PlayStation 1, παιδιά. Τέτοια η πόρωσή μου με αυτό το παιχνίδι και παντοτινή. Revelations Persona δεν το έχω παίξει, Ridge Racer Type 4 το έχω κάψει. Αυτό τώρα, παιδιά, δεν ξέρω γιατί το βάλανε. Θα μπορούσατε να βάλετε κάποιο καλύτερο παιχνίδι, ας πούμε, που απουσιάζει από εδώ. Μπορούσατε να βάλετε το Alundra, ας πούμε, λέω εγώ, που είναι παιχνιδάρα. Δεν ξέρω γιατί μου βάλατε μέσα αυτό. Siphon Filter, ok, και αυτό το είχα κάψει λίγο προς το τέλος του μηχανήματος. Tekken 3 τα λόγια είναι περιτά. Ήταν το επόμενο beat'em up που με έκανε να απορροφώ τόσο πολύ μετά από το Street Fighter 2 και το Virtual Fighter στα arcades. Tom Clancy's Rainbow Six, όταν ήταν που είχε ξεκινήσει η μόδα από τη Ubisoft. Εγώ βέβαια το έπαιζα στο PC πιο πολύ, λόγω ότι είχε ελαφρά καλύτερα γραφικά. Twisted Metal, εδώ εντάξει, βλέπουμε τον κλασικό των Clone. Τρελό παιχνίδι καταστροφής. Ωραία ιδέα, λίγο στα πρότυπα του Distraction Derby που θα δούμε πιο μετά. Wild Arms, παιχνιδάρα, δεν το έχω τερματίσει, το έχω παίξει, το έχω αφήσει κάπου στη μέση ένα καλοκαίρι εκεί του 99-2000, αν θυμάμαι καλά. Battle Arena Torchiden, εντάξει, τι να πούμε και εδώ, από τα πρώτα παιχνίδια, leader του μηχανήματος. Cool Borders 2, ναι, μου άρεσε, είχα λιώσει όμως πιο πολύ το 3, γιατί τότε άρχισα να γουστάρω πολύ το snowboard κάπου το 2000, που ήμουν και 18 χρονών. Και Distraction Derby, ok, μια ιδιαίτερη ιδέα. Έχω και το 1 και το 2 και το ρο. Ήταν πολύ φοβερό το concept, τα αμάξια να διαλύονται στα Death Bowls μέσα, απίστευτο. Final Fantasy 7, ένα έπος της εταιρείας τότε Square Enix, το οποίο όμως δεν το έπαιξα ποτέ γιατί προτιμούσα λίγο πιο 3D φάση παιχνίδια τύπου τώρα τα Resident που βγαίνανε, Siphon Filter, προτιμούσα τότε να παίζω τέτοια παιχνίδια στο νέο μηχάνημα παρά να κάτσω να ασχοληθώ με κάποια
έτσι τέτοια αρπιτζάκια. Grand Theft Auto, μπαμπά όλων, του σημερινού GTA 5 κτλ. Η δράση είναι από ψηλά, για όσοι το θυμάστε, δεν είχε καμία σχέση με το σύγχρονο, όμως ήταν μια ωραία ιδέα, έκανε τις καφρίλες, έκλεβες, πάταγες, ξέρω εγώ. Intelligent Cube, θυμάμαι το εξώφυλλο, δεν το έχω παίξει ποτέ. Και αυτά ήταν τα 20 παιχνίδια. Όπως είπα στην αρχή του βίντεο, το μηχάνημα αυτό μπορεί να χακαριστεί και αναλόγως τη USB stickάκι του βάλεις, έως και 256GB, μπορείς σχεδόν να περάσεις και όλα τα παιχνίδια. Όλα. Ένα πάρα πολύ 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 μεγάλο ποσοστό. Αυτό όμως θα το δείξουμε στο επόμενο επεισόδιο, γιατί αυτό το επεισόδιο θέλω να είναι review και unboxing το μηχάνημα, και για όσους θέλουν να δουν πώς χακάρεται σε ένα σύντομο επόμενο επεισοδιάκι 5 λεπτό 6 λεπτό. Λοιπόν, τι να βάλω τώρα από όλα, ρε παιδιά, έχω μπερδευτεί. Το emulation, δεν... Φαίνεται ότι έχει κάποιο delay, όπως είχα πει και στην αρχή του βίντεο, είναι λίγο άσχημο το οποίο δεν καταφέρανε να δώσουν full frame rate 60 fps, γιατί αυτό τότε ήδη το είχαν κάνει, σκεφτείτε, και σε κάποια παιχνίδια όπως και το Gran Turismo το 1, η Special Stage τελευταία δούλευε στα 60 frames, αν θυμάμαι καλά. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρετε ότι από τόσα χρόνια δεν ασχοληθήκανε. Όπως το intro του Tekken, εντάξει. Έλα το arcade. Εδώ είναι λίγο πιο stretched. Πήγαμε. Όπω τι θυμάμαι τώρα, Γιοσιμίτσου. Για να δω, θα θυμηθώ λίγο τις κινήσεις του Έντι. Μαχητής καποέρια. Ο κύριος άνετος που έλεγα εγώ. Έλα, πάμε έτσι. Κάτι θυμάμαι. Οπα. Τα replay. Πω, κοιτάξτε τα πολύγωνα, παιδιά, αυτές οι εποχές των πολυγόνων. Το PlayStation 1 έκανε hype τα video games, δηλαδή πριν είχαν λίγοι video games, σχετικά, όχι λίγοι, δεν έπαιρνε τόσο μεγάλη μερίδα. Το PlayStation 1 άρχισε να πιάνει και κορίτσια π.χ. Κάτι το οποίο δεν γινόταν παλιά τόσο. Άρα το PlayStation 1 ήταν μετά το επόμενο step στα video games, να τα μπουκάρει πιο πολύ μέσα στο σπίτι. Λοιπόν, stage 2, ζιάου. Πω, αυτή με τα γυαλιά, δεν θυμάστε. Κάνα grab. Θυμάμαι ακόμα σε κάτι μαγαζιά από τα βήματα Tekken 3. Εντάξει. Μην το κρατήσουμε άλλο και αυτό, και πάμε και σε ένα επόμενο, ένα τελευταίο παιχνιδάκι. Πάμε λίγο Rise Racer Type 4, ένα από τα... μια τις παιχνιδάρες πριν βγει, νομίζω, το Gran Turismo, που ήταν ένα πολύ ιδιαίτερο racing της εποχής, πολύ γρήγορο. Namco, Japan, όλα full. Εντάξει, είναι σαν να θυμάμαι τα intro από χτες. Και εδώ ξεκινάμε. Την κάμερα θέλω να αλλάξω. Οπα. Να το. Οπα. Ναι, έχει μόνο δύο κάμερες. Οκ. Λοιπόν, πάμε. Έχει πολύ φοβερή απόκριση. Αν θυμηθείτε τότε κάποια άλλα παιχνίδια, racing, αυτό ήταν πολύ πιο μπροστά, παιδιά.
Τώρα μην το βλέπετε έτσι. Ήταν τελείως πιο απλοϊκά τα πρώτα 3D Race Games. Προσπαθώ να βγω χειρόφωνο, δεν ξέρω αν δεν δουλεύει τόσο καλά, να το βρήκα. Ride Racer λοιπόν, Type 4, έτσι να πάρει και μια ιδέα. Και νομίζω ότι φτάσαμε στο τέλος αυτού του επεισοδίου. Και θα πω το conclusion τώρα ακριβώς. Λοιπόν παιδιά, το συμπέρασμα είναι ότι όσοι το πήρατε όταν βγήκε στα 100 ευρώ, δεν ξέρω πώς σας φάνηκε όλο αυτό, σαν από λόγους συλλεκτικότητας, συλλογής, αν ήταν μια κίνηση που να την κάνετε, την κάνετε και καλώς. Εγώ ας πούμε δεν το έκανα γιατί δεν πίστευα ότι μέτραγε τόσο πολύ. Απ' την άλλη, με αυτή την προσφορά που έβγαλε η Sony στα 29,90 πριν 10 μέρες περίπου, ήταν ένα φοβερό deal που οποιοδήποτε πιστεύω συλλέκτης ή μη, fan ή μη του PlayStation, για αυτά τα λεφτά έπρεπε να το πάρει. Μια πάρα πολύ καλή, έτσι, προσεγμένη συσκευασία. Είδατε πως ήταν μέσα, τα χειριστήρια είναι άψογα, όλα ήταν πολύ όμορφα, πακεταρισμένα, η ποιότητα φαίνεται αρκετά καλή. Και για τα 29,90 ήταν killing crime, ξέρω εγώ, δηλαδή ήταν φοβερή τιμή. Δυστυχώς τώρα, πόσο είδα, έχει ξανανέβει στα 50-60 ευρώ, γιατί είδαν ότι υπάρχει έτσι μια ζήτηση, επειδή έγινε χαμός μέσα σε 2 εβδομάδες, 10 μέρες ξέρω εγώ πόσο κράτησε. Αλλά και πάλι τα 50 ευρώ 60 είναι σαφώς πιο deal από τα 100 του release. Δεν θέλω να αναλωθώ στα emulation, γιατί από τη στιγμή που είναι ένα μηχάνημα που δεν τρέχει το original hardware, είναι σαφώς με το emulation να υπάρχουν κάποια προβλήματα. Εμένα το μόνο που με χάλασε ήταν τα frames που δεν βελτιώσανε. Ξέχασα να πω ότι υπάρχει εικονική virtual memory card για να κάνετε τα save σας και υπάρχει τεράστιος χώρος. Και γενικά είναι μια αγορά που μετράει, είναι όμορφη, φέρνει αναμνήσεις, ειδικά για όσους το ζήσαμε. Για όσους δεν το ζήσατε, είναι μια καλή φάση να ξαναδείτε τι γινόταν τότε, να δείτε κάποια πολύ σημαντικά παιχνίδια και φυσικά με το χακάρισμα και όλα της συσκευής να δείτε περισσότερους τίτλους και να έχετε μια πιο ολοκληρωμένη ιδέα για αυτό το μηχάνημα, τι επανάσταση έφερε κτλ. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο επεισόδιο, θα είναι το How to Hack the PS Classic και μέχρι τότε τα λέμε. Ελπίζω να σας άρεσε το επεισόδιο, αφήστε ένα κομμεντάκι να γουστάρουμε, ένα like, κάντε subscribe όσοι δεν έχετε δει το επεισόδιο αυτό και δεν είστε συνδρομητές στο κανάλι μου και τα λέμε.